Κυρία και κύριοι Υπουργοί, κύριε Πρέσβη, κυρίες και κύριοι, χαιρετίζω θερμά για δεύτερη χρονιά την ημέρα Λατινικής Αμερικής και Καραϊβικής. Μια πρωτοβουλία η οποία γεφυρώνει τα χιλιάδες χιλιόμετρα που μας χωρίζουν. Κυρίως όμως ενδυναμώνει τους δεσμούς που συνοδεύουν την ίδια την εθνική μας υπόσταση. Καθώς η Ελληνική Επανάσταση συνέπεσε με το κύμα χειραφέτησης και των δικών σας χωρών. Οι σχέσεις μας λοιπόν έχουν ισχυρές ρίζες στο παρελθόν. Ανθίζουν ήδη στο παρόν και θα γίνουν όλο και πιο καρποφόρες, βαδίζοντας το μέλλον. Με κορμό τους, τις ακμαίες ελληνικές κοινότητες που είναι διασπαρμένες σε όλη την Ήπειρο, αλλά και την κοινή μας προσήλωση στις ίδιες αξίες. Τη δημοκρατία, την εθνική ανεξαρτησία, το απαραβίαστο των συνόρων. Συνεργαζόμαστε ήδη στα διεθνή όργανα, από τα Ηνωμένα Έθνη μέχρι το Φόρουμ Αρχαίων Πολιτισμών, όπου η Ελλάδα μετέχει μαζί με το Μεξικό, τη Βολιβία και το Περού. Αλλά και σε διμερές επίπεδο, οι επαφές μας πυκνώνουν. Σχετικά πρόσφατα, μάλιστα, ο Υπουργός Εξωτερικών βρέθηκε σε Αργεντινή, Βραζιλία, Ουρουγουάη και Μεξικό στην πρώτη ύστερα από 25 χρόνια συνέλευση ελληνικών κοινοτήτων Νοτιού Αμερικής. Μαζί του ήταν και κλιμάκιο της Ελληνικής Βουλής. Δεν θα κρύψω ωστόσο και τη δική μου επιθυμία να επισκεφτώ τους όμορφους τόπους σας. Οι ομογενείς μας εκεί τιμούν και τις δύο πατρίδες τους. Ενώ από την πλευρά της η ελληνική κυβέρνηση φροντίζει να τους διευκολύνει μέσω των προξενικών αρχών. Ταυτόχρονα, η ψηφιακή πλατφόρμα εκμάθησης της γλώσσας μας, στα ελληνικά.com, λειτουργεί στα ισπανικά και στα πορτογαλικά. Και σε ένα άλλο πεδίο, εργαζόμαστε για την τόνωση των εμπορικών μας ανταλλαγών, ιδίως στον τουρισμό. Σε αυτό θα βοηθήσει ο Σύνδεσμος και Αμοιβαίο Κέντρο Πληροφόρησης και το νέο γραφείο του Ελληνικού Οργανισμού Τουρισμού στη Μαδρίτη. Φίλες και φίλοι, μπορεί να μας κρατούν μακριά ωκεανοί και θάλασσες, όμως μας φέρνουν κοντά η μεγάλη ιστορία των τόπων μας, η παραδοσιακή φιλία των λαών μας και η ανάγκη να απαντήσουμε μαζί στις μεγάλες προκλήσεις της εποχής μας. Από την προάσπιση της διεθνούς ειρήνης και ασφάλειας μέχρι την προστασία του περιβάλλοντος στο κοινό μας σπίτι, τον πλανήτη Γη. Και είμαι σίγουρος ότι την εφετινή ημέρα Λατινικής Αμερικής και Καραϊβικής θα διαδεχθούν πολλές ακόμα μέρες ευημερίας για όλους. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία στις εκδηλώσεις σας. Σας ευχαριστώ.